Κάθε φωτογραφία αποτελείται από ένα θέμα, το εικονιζόμενο θέμα, το φωτογραφιζόμενο θέμα, από μία φόρμα που είναι η σύνθεση, δηλαδή ο τρόπος που έχουν μπει οι πληροφορίες μέσα στο φωτογραφικό κάδρο, και καταλήγει σε ένα περιεχόμενο που είναι και το πιο σημαντικό στη φωτογραφία. Θα το λέγαμε σε απλή γλώσσα, είναι το ζουμί, είναι το μεδούλι της φωτογραφίας, το οποίο ασφαλώς δεν είναι μόνο το μήνυμα, αλλά είναι μία μεταμόρφωση του θέματος και με τη βοήθεια της φόρμας που οδηγεί σε ένα περιεχόμενο είτε καλλιτεχνικό είτε άλλο της φωτογραφίας. Τώρα, το θέμα παίζει κάποιο ρόλο, αλλά ενώ για τον θεατή δεν παίζει τόσο σημαντικό ρόλο, διότι ο θεατής βλέπει τη φωτογραφία που ο φωτογράφος έχει μεταμορφώσει, για τον φωτογράφο παίζει μεγαλύτερο ρόλο, διότι είναι αυτό που του δίνει το κίνητρο να σηκώσει τη μηχανή. Άρα ο φωτογράφος ξεκινάει από την επιθυμία να κάνει μια φωτογραφία, αλλά η φωτογραφία θα γίνει μέσα από την χρήση ενός θέματος που σε εκείνον μετράει με κάποιο τρόπο για να σηκώσει τη μηχανή. Η επόμενη κίνηση του φωτογράφου είναι απέναντι σε αυτό το θέμα να τοποθετήσει το σώμα του έτσι ώστε να φτιάξει ένα κάδρο που θα περιλαμβάνει μόνο εκείνα τα στοιχεία, εκείνες πληροφορίες που θα του είναι χρήσιμες για την μεταμόρφωση της φωτογραφίας. Εν τέλει, όταν θα τελειώσει η φωτογραφική διαδικασία και θα πάει σπίτι του ή στο στούντιό του, ο φωτογράφος θα βρεθεί για πρώτη φορά αντιμέτωπος με το καινούριο γεγονός της φωτογραφίας που εκείνος θα έχει δημιουργήσει, και τότε πρέπει να αποφασίσει αν αυτό το γεγονός είναι κάτι καινούριο σε σχέση με εκείνο που φωτογράφησε, γιατί αν δεν είναι, δεν έχει νόημα να το κρατήσει, και αυτό το καινούριο θα αποφασίσει στη συνέχεια εάν αποτελεί στοιχείο μιας γενικότερης καλλιτεχνικής πρότασης που μέσω της φωτογραφίας θέλει εκείνος να προβάλλει και να στηρίξει. Επομένως, ο φωτογράφος ξεκινάει τη ζωή του γνωρίζοντας το θέμα, προχωράει όσο μορφώνεται περισσότερο και εξοικειώνεται με τη διαδικασία στην καλλιέργεια μιας φόρμας, δηλαδή μιας σύνθεσης, και μόνον όσο προχωρήσει ακόμα βαθύτερα στη φωτογραφία, αντιλαμβάνεται ότι τόσο το θέμα όσο και η φόρμα υπηρετούν ένα περιεχόμενο, το οποίο εκείνος θα ανακαλύψει μαζί με οποιονδήποτε άλλο θεατή αφού τελειώσει η διαδικασία της λήψης της φωτογραφίας. Επομένως έχουμε διαδικασία λήψης, διαδικασία κριτικής, και αυτά αποτελούνται από αποτύπωση ενός θέματος, από μεταμόρφωση του θέματος μέσω μιας φόρμας, και καταλήγουν σε ένα περιεχόμενο που αποτελεί τη βάση μιας καλλιτεχνικής πρότασης του φωτογράφου.